Καταρχάς θα πω το εξής, αντιλήφθηκα ότι δεν φταίει το πλάνο μου, φταίει το τρίποδο το οποίο είναι στραβό. Το λύσαμε, το ξεκαθαρίσαμε, το ξέρω ότι είναι στραβό. Να να δω ο Γιώργος πάλι να κάνει σωστό πλάνο. Από τότε θα το υποστείτε. Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σε αυτό το πολύ μικρό βιντεάκι λοιπόν θα ήθελα να σας μιλήσω για την εμπειρία μου στην καμπάνια της Βάσκοφ, η οποία αφορούσε κουρέματα και χρημίσματα και πιο συγκεκριμένα φέτος με τη βοήθεια του Tyler Johnson, ενός από τους πιο διάσημους κομμωτές σε όλο τον κόσμο, ο οποίος έχουμε την τιμή να έχετε κάθε χρόνο στην Ελλάδα και να κάνει αυτή τη συγκεκριμένη καμπάνια. Δείξανε νέες τεχνικές κουρέματα και χτενίσματα, με τη 2021, τις τελευταίες τάσεις μου, οτιδήποτε. Σε αυτή την καμπάνια μέρος είχε πάρει επίσης και ο Χρήστος Μιχαηλίδης, ο οποίος είναι ο ambassador της Βάσκοφ στην Ελλάδα, ένας εξαίρετος κορυφτής, έχει κερδίσει πάρα πολλά βραβεία, είναι καταπληκτικός, η δουλειά του είναι εξαιρετική. Και είναι και πολύ καλός φωτογράφος να σημειωθεί αυτό το πράγμα. Είχα την τιμή λοιπόν να συμμετέχω σε αυτή την καμπάνια. Εγώ η αλήθεια είναι ότι περίμενα ότι δεν θα είμαι σε αυτή την καμπάνια, γιατί του ζήτησα να μην με κορέψουν και απλά να είμαι για χτένισμα. Και επειδή ήταν μόνο δύο άτομα τα οποία ήταν για χτένισμα, πίστευα ότι δεν θα με πάρουν εν τέλει. Αλλά εν τέλει με πήρανε και ήταν μια μαγευτική, φοβερή εμπειρία. Πάρα πολύ κούραση. Ήμασταν εκεί πέρα γύρω στις 13-14 ώρες από το πρωί. Έχω ξυπνήσει στις 6.30 το πρωί. Όπως βλέπετε, το μαλλί μου είναι αυτό που απέμεινε από όλο αυτό. Το μακιγιάζ μου εντάξει, έχει χαλάσει λίγο, αλλά εντάξει. Η εμπειρία καταπληκτική, φοβερή. Και αυτό νομίζω δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θα σας βάλω κάποια πλάνα από εκεί πέρα μέσα. Γενικά δεν μπορούσα να βγάζω πάρα πολύ εύκολα βίντεο επειδή είχα πάρα πολύ δουλειά να κάνω. Αλλά αυτό, το σημερινό βίντεο λοιπόν θα είναι μερικά πλάνα από αυτή την καμπάνια. Θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί είναι η πρώτη μου εμπειρία σε αυτό το χώρο. Γενικά δεν έχω ασχοληθεί καθόλου με το modeling και μπήκα στη διαδικασία να κάνω και πασαρέλα που ήταν λίγο. Εντάξει. Και μετά μας βγάζανε και φωτογραφίες που πάλι δεν μπορώ να τις φωτογραφίσω γιατί έχω πολύ φωτογένεια. Αλλά γενικότερα ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Πραγματικά είμαι τη άποψη ότι πρέπει να κυνηγάς ευκαιρίες οι οποίες σου δίνονται. Και εγώ αυτό το βρήκα τυχαία. Τυχαία με πήρανε οπότε γιατί όχι. Και πέρασε πάρα πολύ ωραία. Μ' άρεσε πάρα πολύ κόσμο και έναν τόσο καταξιωμένο καμωτή. Οπότε αυτό. Παρένθεση. Να ζητήσω συγγνώμη που τα πλάνα είναι λίγο φωλά, ίσως ή αυτό. Εντάξει, ήταν η καμπάνια, δεν ήθελα να πάρω μαζί κάμερα και να γυρίζω κανονικά βίντεο. Οπότε έβγαλα από το κινητό μου. Ξέρω ότι είναι λίγο φωλά, ελπίζω να σας αρέσουν και περιμένω σκέψεις και συναισθήματά σας στα σχόλια. Καλημέρα. Είναι 7 το πρωί και έχω να πάω στο casting της Βάσκοφ. Και θέλω να ρωτήσω το εξής. Γιατί οι άνθρωποι ξυπνάνε τέτοια ώρα? Την Κυριακή. Φίλοι μου και συνδρομητές αυτού του καναλιού, καλημέρα. Η ώρα είναι 9 και έχω ξυπνήσει από τις 6.30 για να έρθω στο μαγευτικό Μοσχάτο. Γιατί όπως καταλαβαίνετε έχει πάρα πολύ κίνηση το πρωί, όπως και να έχει, γιατί οι άνθρωποι ξυπνάνε τόσο πρωί, βολδίο είναι αυτή αυτό. Η σημερινή ημέρα θα είναι τεράστια και ατελείωτη, αλλά είμαστε στο σοου της Χένκελ, της Βάσκοφ δηλαδή. Wow, δεν είπα αυτή τη λέξη σοκ. Και έχω κάτι ενθουσιαστεί. Γιατί γενικότερα απαγορεύονται τα κινητά μέσα και αυτά. Θα σας βγάλω λίγα πλανάκια. Αλλά θα είναι από κινητό, οπότε. Ξέρω ότι έχω να βαθμιστεί τα βίντεο προφανώς με τη χρήση της κάμερας. Αλλά χίλια συγγνώμη, θα κάνω την υπομονή.
Μετά από 13 ώρες επιτέλους τελειώσαμε. Και πάμε να αλλάξουμε για να φύγουμε. Κάποιος εκεί έχουν δουλειά. Πάω τα μπαμ. Πάω τα μπαμ. Έλα. Γεια. Πέφτουμε. Θέλω να πω το εξής. Σήμερα έχω πέσει, έχω χτυπήσει, έχω καπανίσει το κεφάλι μου 4 φορές σε λάμπα και μου είχε ανοίξει πρωτοκαλάδα και είχε γεμίσει όλο το πάτωμα. Αυτά φοβερή πήγε μέρα σήμερα, μην είναι. Αυτό να το πείτε λοιπόν, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να γράψετε στα σχόλια τι άλλο θέλατε να δείτε. Που άλλο θέλετε να πάτε για να το γυρίζω βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά και πολλά πολλά φιλάκια. Kisses! Είναι η κατάδια μου να παίρνω το κουτί της πίσω φαν που έχει μέσα σε φωλιάτα. Αυτό το παιδιά, τέλος. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να είστε καλά και πολλά πολλά φιλάκια. Kisses! Και πάω σπίτι γιατί είμαι πάρα πολύ κουρασμένη και είμαι εδώ πέρα 17 ώρες ωριακά.